Καλωσορίσατε στο Share Your Story, το podcast του έργου Power που δίνει φωνή στις γυναίκες του αθλητισμού και αναδεικνύει ιστορίες που συχνά μένουν στο περιθώριο. Εδώ μιλάμε για τις προκλήσεις, τα στερεότυπα, αλλά και τη δύναμη που κρύβεται σε κάθε άνθρωπο που επιλέγει τον δρόμο του αθλητισμού. Έναν δρόμο που χρειάζεται πάθος, αφοσίωση και αρκετό θάρρος. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τη Δένια Κοπίτα, σκέιτερ με συμμετοχές σε διάφορες οργανώσεις Ευρώπη και ΗΠΑ, εκπαιδεύτρια σκέιτ στο Free Movement Skateboarding, αλλά και ποδοσφαιρίστρια στην ομάδα Παμπεανικός. Η Δένια ενσαρκώνει όλα τα παραπάνω και θα μας μιλήσει για τις προσωπικές της εμπειρίες, αλλά και για τις συστηματικές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες στον αθλητισμό. Δένια, καλώς ήρθες. Δένια, σε ευχαριστούμε και πάλι που είσαι σήμερα μαζί μας. Θα μπορούσες αρχικά να μας μιλήσεις λίγο για τα αρχικά σου στάδια και με τι ασχολείσαι αυτή την περίοδο όσον αφορά την επαγγελματική σου πορεία? Εννοείται, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Όπως ανέφερες, είμαι η Δένια, ασχολούμαι με το σκέιτ. Κάνω σκέιτ εδώ και 10 χρόνια περίπου και παράλληλα είμαι και δασκάλα σκέιτ στον οργανισμό Free Movement Skateboarding. Επίσης παίζω ποδόσφαιρο στην ομάδα Παμπεανικός. Είμαστε στη ΓΑΜΑ Εθνική αυτή τη στιγμή. Ελπίζουμε να υπάρξει άνοδος φέτος στη Β, αλλά έχουμε ακόμα μεγάλο δρόμο μπροστά μας μέχρι τον Μάιο. Ποδόσφαιρο παίζω τα τελευταία 3 χρόνια, πιο σοβαρά. Γενικά πάντα μου άρεσε το ποδόσφαιρο. Θυμάμαι δηλαδή σαν παιδί στο δημοτικό να είμαι το μόνο κορίτσι που έπαιζε ποδόσφαιρο στη γυμναστική. Και θυμάμαι να ζητάω από τους γονείς μου να με γράψουν σε μια ομάδα, αλλά τότε δεν υπήρχαν ομάδες εκεί που έμενα, οπότε δεν ακολούθησα ποτέ αυτό το όνειρο που είχα και έκανα άλλα πράγματα. Πήγα μπάσκετ, τάικβοντό, ενόργανη, γενικά οτιδήποτε άλλο μπορούσα να κάνω. Πάντα ήμουν active σαν παιδί, δεν μπορούσα να κάτσω κάτω. Οπότε ναι, το ποδόσφαιρο απλά το άφησα, το ξέχασα, μέχρι που μετακόμισα στο Λονδίνο για σπουδές, όταν έκλεισα τα 18. Και εκεί πέρα γνώρισα μια κοπέλα μέσω του σκέιτ, η οποία έπαιζε μπάλα. Σε μια ερασιτεχνική ομάδα, τύπου πηγαίνανε κοπέλες στο πάρκο και παίζανε. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό και ξύπνησε αυτό το όνειρο που είχα μέσα μου, ότι wow, θέλω να παίξω ποδόσφαιρο. Και μπορώ να το κάνω κιόλας. Έχω τη δυνατότητα. Ακριβώς. Και κάπως έτσι έστειλα μήνυμα σε εκείνη την ομάδα, λέγονται Victoria Park Vixens. Πήγα σε μια προπόνησή τους και ξεκίνησα να παίζω σε αυτή την ομάδα, που ήταν πολύ chill. Δεν είχαμε προπονητή δηλαδή, ήμασταν σε ένα πρωτάθλημα κάθε Πέμπτη και απλά πηγαίναμε και παίζαμε τους αγώνες μας. Ήταν 5x5 τύπου. Και ναι, τότε συνειδητοποίησα το πόσο πολύ μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Μετά μετακόμισα Ελλάδα, γύρισα πίσω όταν είχαμε κορονοϊό και κάπως έτσι ξεχάστηκε πάλι, γιατί έψαχνα να βρω μια ομάδα, αλλά δεν ήξερα και πού να κοιτάξω κιόλας και ήλπιζα να βρω μια ομάδα τύπου 5x5, επειδή αυτό είχα μάθει. Νόμιζα ότι δεν μου άρεσε το 11, παρόλο που δεν το έχω δοκιμάσει. Οπότε για κάποια χρόνια, καθώς ήμουν εδώ, πάλι δεν το έκανα, δεν το ακολούθησα. Μέχρι που εν τέλει το πήρα απόφαση ότι θέλω να ξεκινήσω κανονικά και σοβαρά και βρήκα μια ομάδα 11x11 και κάπως έτσι ξεκίνησε από εκεί. Και δεν υπάρχει τίποτα άλλο για μένα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ναι, είμαστε εκεί σχεδόν κάθε μέρα, προπονήσεις μέχρι τα μεσάνυχτα, κάθε Κυριακή αγώνα. Δηλαδή είναι πλέον μέρος της καθημερινότητάς μου και της ζωής μου και μου αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραία. Και είναι και ένα άθλημα που στην Ελλάδα τουλάχιστον δεν θεωρείται η νόρμα όσον αφορά τις γυναίκες να μπορούν να ασχοληθούν με αυτό το άθλημα. Πριν πάω σε αυτή την ερώτηση και σε αυτό το θέμα, θα ήθελα να σε ρωτήσω και με το σκέιτ αντίστοιχα πόσα χρόνια ασχολείσαι και τι σε έκανε να ασχοληθείς με αυτό? Αντίστοιχα με το ποδόσφαιρο, είναι κάτι το οποίο πάντα ήθελα να κάνω. Θυμάμαι
νιώθω ότι επαναλαμβάνομαι, αλλά θυμάμαι να είμαι, ας πούμε, γυμνάσιο και να βλέπω άτομα άκυρα στον δρόμο να κάνουν skate και να σκέφτομαι πόσο cool είναι και πόσο θα ήθελα να το κάνω αυτό. Γενικά ήμουν έτσι λίγο αγοροκόριτσο, αλλά δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι μπορώ όντως να το κάνω. Κυρίως κιόλας, πρώτον, επειδή δεν είχα δει κάποια κοπέλα να το κάνει. Δεύτερον, τότε δεν είναι ότι έμπαινα τόσο πολύ στο ίντερνετ, δηλαδή το μεγαλύτερο μέρος της μέρας μου το περνούσα στον δρόμο κάτω από το σπίτι μου παίζοντας μπάλα, μπάσκετ, μίλα. Οπότε δεν είναι ότι είχα πρόσβαση στο διαδίκτυο, ας πούμε, κάθε μέρα έτσι όπως έχουν τώρα Instagram, TikTok για να δω ότι μπορείς να κάνεις αυτό και αυτό και αυτό το πράγμα με το skate. Κάποια στιγμή αποφάσισα ότι ξέρεις τι, θα πάρω μια σανίδα και πήγα όντως σε ένα skate shop στον Άλυμο και αγόρασα ένα skate που είχα ένα φίλο ο οποίος δεν έκανε αλλά ήξερε, άρα με όθησε λίγο κι αυτός και αγόρασα τότε στα 14 μου το πρώτο μου skate. Παρ' όλα αυτά δεν είναι κάτι το οποίο συνέχισα γιατί δεν υπήρχαν skate park κοντά στο σπίτι μου και δεν ήξερα τι μπορώ να κάνω με αυτό, οπότε απλά τσούλαγα μέχρι το περίπτερο και προφανώς το βαρέθηκα γιατί νομίζω ότι μόνο αυτό μπορείς να κάνεις και κάπως έτσι το παράτησα. Ξεχάστηκε και όταν τελείωσα το σχολείο σκέφτηκα ότι θέλω να το ξεκινήσω πάλι. Είχα δει και κάποια άτομα στο ίντερνετ πλέον που κάνανε και όλα αυτά και κάπως έτσι πήρα την απόφαση ότι θα πάω να πάρω σανίδα και θα το ξεκινήσω και από τότε δεν έχει σταματήσει. Δηλαδή από τότε είναι αυτό που κάνω. Και εσύ και instructor παράλληλα, δηλαδή το έχεις πάει σε next level. Ναι, η αλήθεια είναι πως ένας από τους λόγους που κάνω τη δουλειά που κάνω, γιατί δουλεύω με πολλά παιδάκια και κυρίως κοριτσάκια τα οποία είναι από 7 μέχρι... Καλά, δεν υπάρχει ηλικία, μέχρι και 40 χρονών ας πούμε. Είναι κάποια από τα άτομα που έρχονται, αλλά ένας από τους λόγους που κάνω αυτό που κάνω είναι επειδή δεν θέλω κοριτσάκια που τώρα μεγαλώνουν να νιώσουν ότι δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Δηλαδή θέλω να τους δώσω αυτό που δεν είχα κάπως και να δούνε ότι μπορώ κι εγώ να κάνω skate. Υπάρχουν άτομα που κάνουν skate που είναι σαν και εμένα, που είναι γυναίκες και να τους δείξω και όλα τα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Δηλαδή το skate είναι δημιουργικότητα, δεν είναι απλά να τσουλάς. Μπορείς να κάνεις άπειρα πράγματα, άπειρα. Και θέλω να τους τα δείξω όλα αυτά. Πάρα πολύ ωραία. Και επίσης, όπως είπα και πριν, και το ποδόσφαιρο, πόσο μάλλον ακόμα και το skate, είναι σε εισαγωγικά λίγο αντισυμβατικά αθλήματα για τις γυναίκες τουλάχιστον. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο θέλω να σε ρωτήσω αν έχεις αντιμετωπίσει εσύ προσωπικές δυσκολίες μέσα από διάφορα κοινωνικά στερεότυπα και προκαταλήψεις από τον περιγυρό σου όταν πρώτο ξεκίνησες ή ακόμη και τώρα έτσι. Ή ακόμη και οι περιορισμοί που έχεις δει μπροστά σου όσον αφορά την πρόσβαση σε εγκαταστάσεις. Καλή ώρα με το skate park που είπες ότι είναι πολύ δύσκολο να έχεις πρόσβαση σε τέτοια μέσα και να μπορείς να ασκήσεις αυτό που αγαπάς. Ναι, γενικά και το skate και το ποδόσφαιρο είναι, ας πούμε, ανδροκρατούμενα αθλήματα. Εννοείται πως υπάρχει τεράστια εξέλιξη τα τελευταία χρόνια, συγκριτικά με το πώς ήταν πιο παλιά και στα δύο. Αλλά ναι, σίγουρα έχω παρατηρήσει κάποιες ανισότητες, ας πούμε, και προκαταλήψεις όσον αφορά οτιδήποτε, το πώς σε κοιτάνε, ας πούμε, όταν κάνεις ή το τι μπορεί να σου πει κάποιος όταν ακούσει ότι κάνεις skate ή όταν ακούσει ότι παίζεις ποδόσφαιρο σαν κοπέλα. Γενικά υπάρχουν αυτά στην καθημερινότητα. Εντάξει, για παράδειγμα με το skate, το οποίο είναι κάτι το οποίο το κάνω πιο πολλά χρόνια από ότι κάνω το ποδόσφαιρο, οπότε ξέρω περισσότερα γι' αυτό. Ναι, έχω ακούσει πολλά γενικά ότι οι γυναίκες δεν μπορούν να κάνουν skate, ότι δεν έχουν τόση δύναμη όσο έχουν οι άντρες, ότι όσο καλή κι αν είναι μια γυναίκα, ας πούμε, skater, μπορεί να είναι και επαγγελματίες, θα πληρώνεται από αυτό, ότι και πάλι δεν θα είναι όσο καλός όσο είναι ένας άντρας. Δηλαδή, πάντα υπάρχουν όλα αυτά. Επίσης υπάρχει πάρα πολύ ανισότητα όσον αφορά τα χρήματα τα οποία παίρνουν σε διαγωνισμούς. Δηλαδή υπάρχουν διαγωνισμοί skate. Και εντάξει, στην Ελλάδα πολύ λίγοι, έως καθόλου. Αλλά και στο εξωτερικό, Ευρώπη, Αμερική, παντού υπάρχουν πολλοί επαγγελματίες skater.
Και οι αμοιβές που παίρνουν οι γυναίκες συγκριτικά με αυτές που παίρνουν οι άντρες είναι τίποτα, δηλαδή ούτε καν τα μισά λεφτά. Το οποίο είναι κάτι που ισχύει και στο ποδόσφαιρο, το ξέρουμε όλοι αυτό. Έχει τύχει, ας πούμε, να ακούσει κάποιος ότι... Βασικά να με δει κάποιος με τα αθλητικά μου και να με ρωτήσει αν παίζεις βόλεϊ. Και να του πω, όχι, παίζω μπάλα. Και είχα δει την έκπληξη στα μάτια του. Ναι, σοκ. Δηλαδή, λες και του είπα ότι είμαι ο Θεός, ξέρω εγώ. Ή όσον αφορά κάποιες άλλες, ας πούμε, κάποια άλλα εμπόδια, είναι όσον αφορά τις εγκαταστάσεις. Mm-hmm. Δηλαδή, έχει τύχει άπειρες φορές να έχουμε αγώνα και τα αποδυτήριά μας να είναι κάτι κοντέινερ, ξέρω εγώ, στην άκρη του γηπέδου, ενώ να μην έχουμε καν πρόσβαση σε ντους, όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία νιώθω ότι είναι στάνταρ για κάποιον αθλητή, ποδοσφαιριστή, άντρα. Ξέρω ότι θα τελειώσουν το ποδόσφαιρο, θα είναι για 1 ώρα στα αποδυτήρια μετά, θα κάνουν μπάνιο, θα κάνουν το ένα, θα κάνουν το άλλο. Νιώθω ότι πολλές φορές εμείς είμαστε λίγο σαν τις κυνηγημένες. Ναι. Δηλαδή, θα δούμε ποια αποδυτήρια είναι ανοιχτά. Σε 10 λεπτά θα έρθει η ομάδα, άρα πάμε γρήγορα να αλλάξουμε. Και μετά, όταν θα έρθουν, θα πρέπει να μιλήσουμε με τον coach μας έξω. Βρέχει. It's ok. Θα βρέξει. Θα βραχούμε ούτως ή άλλως. Και να κάθεται να μας μιλάει, ας πούμε, καθώς βρέχει. Γενικά υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια μικροπράγματα τα οποία λες ok, αλλά μετά, σαν σύνολο, δεν βγάζουν και πάρα πολύ νόημα να υπάρχουν τέτοιες ανισότητες. Δεδομένου ότι, ναι, και εμείς, ας πούμε, για παράδειγμα στην ομάδα που παίζω, που είναι τέλεια ομάδα, εν τω μεταξύ, το λέω, ναι, είμαστε εθνικοί. Δηλαδή, δεν είναι απλά μαζευόμαστε στην πλατεία να παίξουμε. Σίγουρα. Καλά, εννοείται ότι αυτοί οι περιορισμοί, συγκαταστάσεις, εξοπλισμό, ακόμα και η χρηματοδότηση που πολλές κοπέλες και γυναίκες ακολουθούν επαγγελματικά αυτή την πορεία και βιοπορίζονται σε κάποιο βαθμό από αυτό, γιατί καταλαβαίνω ότι τουλάχιστον στην Ελλάδα αυτό δεν μπορεί να γίνει σε απόλυτο βαθμό. Θεωρείς, ας πούμε, ότι αυτές οι συστημικές προκλήσεις που αναφέραμε επηρεάζουν και την προβολή των αθλητριών στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, δεδομένου ότι και ο στόχος του έργου είναι να βελτιώσει και να αναδείξει το πώς προβάλλονται οι αθλήτριες στα μέσα ενημέρωσης και να βελτιώσει την εικόνα αυτή? Οκ. Πιστεύω ότι επηρεάζεται γενικά αυτό, ναι. Γενικά πιστεύω, όπως έχει δείξει και η έρευνά σας, ο τρόπος που επιδεικνύουν τις γυναίκες αθλήτριες συγκριτικά με τους άντρες είναι εντελώς διαφορετικός. Θα εστιάσουν στο τι φόρεσε σήμερα, τι έφαγε, ξέρω εγώ, άμα έχει μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια της και όχι στο πόσα γκολ έβαλε, ας πούμε. Ναι. Οπότε πιστεύω πως τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό, γιατί θέλουμε δεν θέλουμε, αυτή είναι η κοινωνία μας πλέον. Δηλαδή, όλα τα παιδιά είναι κάθε μέρα στο TikTok και στο Instagram. Και μέσω αυτών των social media είναι που μπορούν να δουν τα επόμενα role models τους, ας πούμε, και να δουν τι είναι πιθανό να γίνει και πού μπορούν να φτάσουν. Και ίσως και τα social media είναι ένας τρόπος πλέον, έστω και για θετικό αντίκτυπο, να επηρεάσει τη νέα γενιά. Ναι, εννοείται. Ας πούμε, έχω βρει πάρα πολλά πράγματα μέσω των social media. Ναι. Μου έχουν ανοιχτεί πάρα πολλοί ορίζοντες μέσω αυτών και δεν είμαι παιδί το οποίο μεγάλωσε με social media κτλ. Αλλά μπορώ να δω κάποια από τα θετικά που υπάρχουν σε αυτό το κομμάτι. Σίγουρα. Εφόσον δηλαδή υπάρχει ισορροπία, πιστεύω ότι ναι, μπορεί να χρησιμοποιηθεί με ένα πολύ θετικό πρόσωπο. Μιας και ανέφερες στην έρευνά μου, σε ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Ήσουνα και καλεσμένη στο Info Day event που κάναμε την παρουσίαση των αποτελεσμάτων από την έρευνα αυτή. Θα ήθελα να πω ότι ένα βασικό στοιχείο που είχαμε παρατηρήσει και το συζητάγαμε και με την Αθηνά είναι ότι είναι πιο πολύ η μη κάλυψη των αθλητριών στα μέσα ενημέρωσης. Δηλαδή, δεν είναι τόσο το στερεοτυπικό προφίλ που μπορεί να παρατηρήσουμε, που ναι, υπάρχουν σε κάποια
άρθρα ή σε κάποια άρθρα στο site, σε κάποια διάφορα αθλητικά sites και αυτό το στοιχείο, αλλά δεν είναι το βασικό. Το βασικό είναι η μη προβολή συγκριτικά με τους άνδρες αθλητές, έτσι. Και αυτό είναι κάτι που θέλω να τονίσω, γιατί και όταν υπάρχει προβολή, συνήθως είναι στις τελευταίες σελίδες στις εφημερίδες ή στο οπισθόφυλλο. Και αυτό είναι και κάτι άλλο σημαντικό που νομίζω πρέπει πάλι να σημειωθεί σε σχέση με αυτό. Τώρα, όσον αφορά λίγο πρωτοβουλίες με θετικό αντίκτυπο που μπορεί να έχεις δει στον περιγυρό σου ή να αλληλεπιδράσεις εσύ με οργανισμούς που προσπαθούν να αναδείξουν θετικά πρότυπα με αθλήτριες σχετικά με την προβολή και πώς μπορούν αυτές να επηρεάσουν ως προς το καλύτερο το πώς μπορούν να προβληθούν οι αθλήτριες στα μέσα ενημέρωσης. Ναι, πλέον υπάρχουν αρκετές πρωτοβουλίες. Μπορεί να είναι από ομάδες, από γυναικείες ομάδες, είτε πιο επαγγελματικές, ας πούμε, όπου δείχνουν το πόσο ωραία περνάνε και τις προπονήσεις και όλα αυτά. Αλλά επίσης πλέον υπάρχουν και πάρα πολλές ερασιτεχνικές ομάδες, όπως αυτή, ας πούμε, που ήμουν εγώ στο Λονδίνο. Μία από αυτή, shout out, Άμπαλος FC. Μία ερασιτεχνική ομάδα στην οποία είμαι και εγώ μέρος και είναι... Σκέψου, άμα έχεις ένα όνειρο, όπου παίζεις μπάλα με όλες τις φίλες και περνάτε τέλεια, υπάρχει ο ανταγωνισμός, αλλά ταυτόχρονα περνάτε και καλά. Αυτό είναι. Τέλος. Σε υγιές επίπεδο. Ναι, σε υγιές επίπεδο, ακριβώς. Οπότε, πέρα από τον άμπαλο, υπάρχουν πλέον πολλές ομάδες σε διάφορες περιοχές Αθήνας που το προμοτάρουν αυτό και ανοίγουν τον κόσμο του ποδοσφαίρου σε κοπέλες που δεν είχαν τη δυνατότητα, σαν και εμένα, σαν παιδιά, να δούνε αυτό το πράγμα. Γιατί όπως και να το κάνουμε, όσο πιο πολύ μεγαλώνεις, τόσο λιγότερο είναι να ακολουθήσεις κάποια από τα όνειρα τα οποία μπορεί να είχε σαν παιδί. Γιατί έχω μιλήσει με πολλά άτομα που λένε ότι ναι, ήθελα να παίξω ποδόσφαιρο, αλλά πλέον είμαι 30 χρονών, 40 χρονών και τι να πάω να κάνω τώρα. Mm-hmm. Και το καταλαβαίνω αυτό, γιατί είναι κάτι καινούργιο για σένα, το σώμα σου δεν είναι έτσι όπως ήταν και ναι, οπότε υπάρχουν τέτοιες ομάδες οι οποίες είναι πολύ chill και παίζουμε μπάλα και μαθαίνουμε κιόλας. Δηλαδή έχουμε προπονητή να μας δείξει κάποια πράγματα τεχνικής. Δεν είναι ότι απλά παίρνουμε την μπάλα και κλωτσάμε. Mm-hmm. Οπότε ναι, σίγουρα αυτές οι πρωτοβουλίες είναι που βοηθάνε και υπάρχει και το πρωτάθλημα, ας πούμε, που διοργανώνει ο Άμπαλος το καλοκαίρι, το UFA Champions League, που είναι κάθε Κυριακή γιορτή. Να πω ότι έχω έρθει κι εγώ στο πρωτάθλημα τις Κυριακές και είναι απίστευτα χαρούμενο κλίμα και τρελή ατμόσφαιρα με την κάθε καλή έννοια που μπορεί να υπάρχει αυτό. Είναι vibe. Ναι, είναι εντελώς vibe. Είναι ακόμα ένα όνειρο το οποίο μπορείς να σκεφτείς ποια είναι η τέλεια Κυριακή. Να έχει ήλιο, να είμαι με τους φίλους μου, να παίζουμε μπάλα και να ράζουμε, ξέρω εγώ. Πραγματικά. Αυτό είναι το UFA. Ναι. That's a dream. That's a dream. Πέρα από αυτό υπάρχει και ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Αμοιβωμένων Ποδοσφαιριστών και Ποδοσφαιριστριών. Μια πρωτοβουλία η οποία εκπροσωπεί επαγγελματίες ποδοσφαιριστές και ποδοσφαιρίστριες στην Ελλάδα και προωθεί την ισότητα, την αλληλεγγύη και τη βελτίωση των συνθήκων άσκησης του επαγγέλματος. Πηγαίνουν σε διάφορες ομάδες στην Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα και μιλάνε για τα δικαιώματα τα οποία μπορεί να έχει το κάθε άτομο που παίζει ποδόσφαιρο. Γενικά σε βοηθάνε πάρα πολύ με οτιδήποτε έχει να κάνει. Αν έχει κάποιο πρόβλημα με την ομάδα σου, δηλαδή άμα δεν σου δίνει το δελτίο, ας πούμε, άμα θέλεις να πας σε κάποια άλλη ομάδα και δεν σου δίνει το δελτίο, μπορούν να σε βοηθήσουν με αυτό. Οπότε είναι πολύ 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 σημαντική η δουλειά που κάνουν και είναι κάτι το οποίο δεν υπήρχε πάντα και πλέον υπάρχει και το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό. Βγάλανε και ένα ντοκιμαντέρ, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Βγάλανε ντοκιμαντέρ, ναι, πριν κάποιους μήνες, που γενικά σου ανοίγει τα μάτια. Δηλαδή, έχει μέσα πάρα πολύ σημαντικά άτομα του χώρου και αυτά που λένε είναι πολύ, πολύ... Πάρα πολύ ωραία. Και εννοείται οποιοδήποτε μας ακούσει να ψάξει και τις δύο πρωτοβουλίες που ανέφερε η Δένη, γιατί όντως κάνουν πάρα πολύ σημαντικό έργο και από τη δική τους προθυμία και θέληση για να αναδείξουν τον αθλητισμό
σε όλα τα φύλλα, δηλαδή ανεξαρτήτως τι είσαι, που είσαι, που μένεις, από που είσαι, και είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι. Τέλος, για να κλείσουμε, θα ήθελα να σε ρωτήσω τι θα ήθελες να ξέρουν τα νέα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα τον αθλητισμό και που εσύ δεν το ήξερες όταν ξεκίναγες. Τι θα ήθελα να ξέρουν. Θα ήθελα να ξέρουν ότι μπορούν να κάνουν ό,τι τους καπνίσει. Δεν υπάρχει κάποιο άθλημα ή κάποιο χόμπι ή κάποια σχολεία που είναι μόνο για αγόρια ή μόνο για κορίτσια. Δεν το ακούω καθόλου αυτό. Και πραγματικά, άμα είναι κάτι το οποίο πιστεύουν ότι θα τις κάνει χαρούμενες, να το προσπαθήσουν και να δούνε αν όντως τους κάνει χαρούμενες ή όχι. Αν τους κάνει, να το συνεχίσουν και να το φτάσουν σε όποιο επίπεδο θέλουν. Δηλαδή πλέον υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορείς να κάνεις και δεν ξέρεις ποτέ πού μπορεί να φτάσεις με αυτά. Τέλεια, Δένια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ σήμερα. Προσκαλούμε όλους όσους μας ακούσουν να μοιράσουν αυτό το επεισόδιο με τη νέα προσωπική ιστορία που είχαμε σήμερα με τη Δένια Κοπίτα, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.